Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Την εκπομπή «Πάνω απ' όλα υγεία σας» σήμερα θα μιλήσουμε για δύο πάρα πολύ σημαντικά θέματα. Θα μου πείτε κάθε φορά το ίδιο σας λέω. Τι να κάνουμε, όλα τα ιατρικά για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πραγματικά σήμερα θα μιλήσουμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής που είναι πολύ σοβαρό θέμα, αυτό εννοώ, για την επεμβατική ακτινολογία και στο δεύτερο μέρος θα επικεντρωθούμε στην επεμβατική ογκολογία. Όλα αυτά έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον και θα μιλήσουμε φυσικά και για καλοήθειες και για κακοήθειες, γιατί και τα δύο έχουν τη σημασία τους και μπορούν ουσιαστικά να υπάρξουν θεραπείες με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, είτε με την επεμβατική ακτινολογία είτε με την επεμβατική ογκολογία, ώστε να δοθούν λύσεις για την καλύτερη υγεία μας. Κοντά μας είναι εκλεκτός προσκεκλημένος, τον ευχαριστώ πάρα πολύ, που είναι μαζί μας σήμερα. Κοντά μας λοιπόν είναι ο κύριος Ιωάννης Δέδες, ο οποίος είναι επεμβατικός ακτινολόγος, επεμβατικός ογκολόγος, είναι διευθυντής της επεμβατικής ακτινολογίας, της κλινικής της επεμβατικής ακτινολογίας στο Ιατρικό Διαβαλκανικό Κέντρο Θεσσαλονίκης και είναι μαζί μας. Τον ευχαριστώ για να συζητήσουμε για αυτά τα θέματα. Καλώς ήρθατε, κύριε Δέδε. Καλώς σας βρίσκω. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Είχαμε συζητήσει, να είστε καλά, το θέμα αυτό πριν από αρκετά χρόνια, αλλά τώρα έχουμε οπωσδήποτε σίγουρα καινούρια δεδομένα για όλα αυτά. Και φυσικά περισσότερα περιστατικά για να δείξουμε και με εικόνες, έτσι ο κόσμος να καταλάβει ακριβώς τι εννοούμε με τον όρο εμβολισμός, τι εννοούμε με το ablation, θα δείξουμε νεφρό, θα δείξουμε αιμορραγίες της κοιλιάς, θα δείξουμε ύπαρ, θα μιλήσουμε και για το ύπαρ και για όλα αυτά τα οποία είναι σημαντικά, είναι μέσα στη ζωή μας, υπάρχουν περιστατικά αρκετά, υπάρχει κόσμος ο οποίος βασανίζεται από αυτά, αλλά και πολλοί που έχουν βρει τη θεραπεία και τη λύση τους. Άρα πρώτα θα ήθελα όμως, κύριε Δέδε, για ακόμη μια φορά να το πούμε αυτό, τι σημαίνει επεμβατική ακτινολογία? Μάλιστα. Η επεμβατική ακτινολογία είναι υποειδικότητα, υποειδικότητα της ακτινολογίας βασικά, που εφαρμόζει καινοτόμες εικονοκαθοδηγούμενες θεραπείες ελάχιστης επεμβατικότητας. Μάλιστα. Δηλαδή τοπικές θεραπείες που χωρίς να έχουν ιδιαίτερη επιβάρυνση για τους ασθενείς. Στις περισσότερες των περιπτώσεων οι ασθενείς μπορούν την επόμενη ημέρα να πάνε σπίτι τους και σε λίγα 24 ώρα μόνο να ξαναπάνε να γυρίσουν στη δουλειά τους. Εφαρμόζεται σχεδόν σε ολόκληρο το σώμα και μπορούμε να τις ξεχωρίσουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες που γίνονται είτε διαδερμικά, κατευθείαν δηλαδή στο δέρμα, είτε ενδαγγειακά, κυρίως ενδαρτηριακά που λέμε εμείς, από τις αρτηρίες. Έτσι μπορούμε σαν παράδειγμα να αναφέρουμε διαδερμικά ότι μπορούμε να κάνουμε παροχετεύσεις σε συλλογές που έχουμε στο σώμα μας, είτε και δηλαδή τοποθετούμε έναν καθετήρα με τη βοήθεια του αξονικού τομογράφου στο σωστό μέρος, ούτως ώστε να μην έχουν καμία επιβάρυνση τα διπλανά, οι διπλανές δομές, τα διπλανά όργανα, και έτσι να κάνουμε μια ασφαλή παροχέτευση, ο ασθενής ανακουφίζεται αμέσως. Το ίδιο μπορούμε επίσης διαδερμικά να κάνουμε με ένα απόστημα, παραδείγματος χάρη, τοποθετούμε τον καθετήρα με τη βοήθεια του αξονικού τομογράφου και έτσι ο ασθενής ανακουφίζονται, πέφτουν τα συμπτώματα, υπηρετεί κλπ. Αυτά διαδερμικά. Ενδαρτηριακά επίσης, ενδαγγειακά μπορούμε να επέμβουμε σχεδόν σε όλο το σώμα. Μπορούμε έτσι με αυτόν τον τρόπο να ανοίξουμε αρτηρίες ή να κλείσουμε αρτηρίες όπου χρειάζονται. Ναι, βέβαια. Να ανοίξουμε αρτηρίες εκεί που είναι κλειστές, που έχουν αποφράξεις κλπ. Δηλαδή με μπαλόνια, θα έχετε ακούσει, ή με τοποθέτηση stents. Βέβαια, πώς δεν είναι. Έτσι ανοίγουμε. Μπορούμε επίσης να κλείσουμε αρτηρίες. Θα μου πείτε σε καλοήθειες, ναι, γιατί υπάρχουν και αρκετές περιπτώσεις από καλοήθεια που αιμορραγούν οι αρτηρίες. Φυσικά, ότι μπορεί να δημιουργηθούν προβλήματα και από καλοήθειες. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, μπορεί να είναι να έχουμε, όπως πρόσφατα, μια αιμορραγία στην κοιλιά, στην κοιλιακή χώρα, από
που μπορεί να είναι είτε από τραυματισμό. Πού μπορεί να οφείλεται μια αιμορραγία, ας πούμε, στην κοιλιακή χώρα, κύριε Βέβε, η οποία όμως εντάσσεται στις καλοήθειες, όπως είπατε. Δεν είναι από καρκίνο, δεν είναι κάτι κακό, ας πούμε. Μπορεί όμως να συμβεί και αυτό, έτσι δεν είναι? Αιμορραγία στην κοιλιά. Από πού οφείλεται? Μπορεί να γίνει από τραυματισμό, ναι. Επίσης μπορεί να γίνει αυτόματα ή ακόμα από αντιπυκτικά. Α, μάλιστα, σωστά. Υπάρχουν αρκετοί από αυτούς τους ασθενείς όμως που για διάφορους λόγους δεν μπορούν να χειρουργηθούν. Είτε γιατί είναι πολύ μεγάλη σε ηλικία, είτε γιατί έχουν σοβαρά καρδιοαναπνευστικά προβλήματα. Και έτσι επεμβαίνουμε εμείς, καθετηριάζοντας, έτσι γενικά να το πω, την μυριαία αρτηρία. Μπαίνουμε δηλαδή από το πόδι, όπως στις στεφανιογραφίες, για να το καταλάβουν περισσότερο οι τηλεθεατές. Αλλά εμείς ψάχνουμε και βρίσκουμε την συγκεκριμένη αρτηρία που αιμορραγεί με καθετήριες, οδικούς σύρματα και μικροκαθετήρες και εφόσον μπορούμε και φτάνουμε πολύ κοντά στην αρτηρία που αιμορραγεί, μπορούμε να δώσουμε από εκεί είτε μικροσφαιρίδια μέσω του μικροκαθετήρα που έχουμε δηλαδή, είτε coils που είναι μεταλλικά ελάσματα, τα οποία μένουν μέσα στην αρτηρία και την θρομβώνουν. Έτσι σταματάει η αιμορραγία. Και οι άρρωστοι μπορούν να πάνε την επόμενη μεθεπόμενη μέρα σπίτι τους. Έχει σταματήσει η αιμορραγία, ελαττώνεται το αιμάτωμα, φεύγουν τα συμπτώματα. Επίσης, θα μπορούσαμε να κάνουμε εμβολισμό σε αιμορραγίες και σε άλλα συμπαγή όργανα του σώματος. Δηλαδή, στο ύπαρ έχουμε τα λεγόμενα αιμαγγιώματα του ύπατος. Αυτά όταν μεγαλώνουν μπορούν να αιμορραγήσουν και αντί να πάμε σε μια μεγάλη χειρουργική επέμβαση, να βρούμε με τον τρόπο αυτό, δηλαδή ενδοαρτηριακά, τις αρτηρίες που τρέφεται ο όγκος, να κλείσουμε τις αρτηρίες και μόνο αυτές του όγκου και έτσι να σταματήσει η αιμορραγία. Πάλι μιλάμε για περίπτωση καλοήθειας? Ναι. Ναι, είναι αιμαγγίωμα, είναι καλοήθης όγκος. Άρα λοιπόν είναι όγκος το αιμαγγίωμα, το οποίο είναι όμως όγκος ο οποίος είναι καλοήθης, κύριε Βέβε. Ακριβώς, αλλά μπορεί να αιμορραγήσει. Αλλά μπορεί να αιμορραγήσει. Ναι. Αυτό μπορεί ουσιαστικά, αυτό γίνεται προκειμένου να αποφύγουμε την επέμβαση. Ακριβώς. Εάν είναι η συμπτωματική και ασυμπτωματική ασθενής. Συνήθως γίνεται στους συμπτωματικούς ασθενείς, δηλαδή που λίγο έχουν αιμορραγήσει, πονούν κλπ. Άρα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Τότε, αντί να γίνει ένα μεγάλο χειρουργείο στο ύπαρ, πάμε με, με τις μεθόδους αυτές. Για καλοήθεια μιλάμε για καλοήθειες τώρα, έτσι. Ακόμα δεν φτάσαμε στα υπόλοιπα, θα τα συζητήσουμε και τα άλλα και τα πιο άσχημα. Μπορούμε να δείξουμε και ένα παράδειγμα, άμα θέλετε, για την αιμορραγία στην κοιλιά. Βέβαια, αιμορραγία κοιλιάς. Να δείξουμε το παράδειγμα, να το κάνουμε full screen για να μπορούμε να το βλέπουν και οι τηλεθεατές μας με μεγάλη ευκρίνεια. Και εσείς, κύριε Βέβε, να μας εξηγήσετε ακριβώς τι βλέπουμε τώρα. Ναι. Μία κυρία η οποία αιμορραγούσε στην κοιλιά, 88 ετών, δεν μπορούσε να χειρουργηθεί. Από τον αξονικό τομογράφο και από άλλες εξετάσεις βρήκαμε περίπου πού είναι η αιμορραγία στην κοιλιά, γιατί πρέπει να έχουμε ένα σημείο περίπου για να μας καθοδηγήσει. Οπότε ψάχνοντας τις αρτηρίες εκεί βρήκαμε πάρα πολύ μικρή αρτηρία, η οποία αυτή ήταν υπεύθυνη, όπως βλέπουμε στην αριστερή εικόνα. Το μαύρο σημαδάκι εκεί είναι η κοιλίδα, κάτω στην αριστερή εικόνα. Ακριβώς, ήταν η αιμορραγία, έτσι. Ακριβώς, είναι η εξαγγείωση. Δηλαδή βγαίνει αίμα έξω από την αρτηρία. Έξω από την αρτηρία, ναι. Και συνεχώς αιμορραγεί και έτσι δημιουργείται το αιμάτωμα. Εμείς αυτή τη στιγμή βλέπουμε εδώ σε ένα δευτερόλεπτο, ας πούμε, πόσο όγκο βγαίνει έξω από την αρτηρία αυτή τη στιγμή. Ναι. Οπότε με μικροκαθετήρα, αφού μπορέσαμε και φτάσαμε πάρα πολύ κοντά, με μικροσφαιρίδια, κλείσαμε την αρτηρία και μόνο την αρτηρία αυτή που αιμορραγεί και αφήσαμε, όπως βλέπετε, τις διπλανές αρτηρίες ελεύθερες. Δεν τις πειράξαμε καθόλου. Στη διπλανή εικόνα φαίνεται αυτό. Στη διπλανή εικόνα φαίνεται ότι οι διπλανές αρτηρίες υπάρχουν, έχει σταματήσει η ροή στην αρτηρία που αιμορραγούσε και όλα καλά. Και επιδιορθώθηκε η κατάσταση. Η ασθενής σε 2 μέρες πήγε σπίτι της. Και αυτό, γιατρέ μου, πώς γίνεται, είπαμε να το ξαναπούμε, γίνεται... από ποια πλευρά του σώματος μπαίνετε και κάνετε... Στο συγκεκριμένο εδώ ήταν από την αριστερή μεριά, οπότε μπαίνουμε εμείς από δεξιά. Μπαίνουμε από τη δεξιά μυριαία αρτηρία
και πηγαίνουμε στις αριστερές αρτηρίες. Μάλιστα, ωραία. Και ουσιαστικά έληξε το θέμα αυτό. Ακριβώς. Και οποιαδήποτε έτσι αιμορραγία η οποία είναι καλοηθής και μπορεί να εμφανιστεί ξαφνικά ή από κάποιο τραυματισμό, όπως είπατε, μπορεί να διορθωθεί με αυτόν τον τρόπο. Έτσι ακριβώς. Πολύ Επίσης και στους νεφρούς. Ναι. Στους νεφρούς έχουμε πάλι άλλη καλοήθεια που είναι καλοήθειες στους νεφρούς, ωραία. Αγγιομυολίπομα. Απαντάτε συχνότερα σε γυναίκες 40 με 60 ετών, αλλά και σε άνδρες. Αλήθεια. Αυτό πόσα προβλήματα αποτελείται από, να όπως το λέει και η λέξη, αγγιομυολίπομα, από μυς, λίπος και αγγεία. Τα αγγεία αυτά όμως έχουν μικρά ανεβρίσματα μέσα και έτσι αυτά αιμορραγούν όταν συνήθως ανεβαίνει η αρτηρία. Μέχρι πριν από κάποια χρόνια, οι ασθενείς αυτοί αντιμετωπίζονταν με το χειρουργείο. Μερική ή ολική νεφρεκτομή. Όμως, δύσκολα πράγματα. ενώ έχουμε καλοήθεια, πολλοί ασθενείς έχαναν όλο το νεφρό τους. Σήμερα με τις μεθόδους αυτές μπαίνουμε στις αρτηρίες, τις νεφρικές, βρίσκουμε ακριβώς τις αρτηρίες που τρέφουν το αγγιομυολίπομα και μόνο αυτό και κλείνουμε τις αρτηρίες αυτές, αφήνοντας ανοιχτές όλες τις αρτηρίες του νεφρού. Έτσι, φεύγει η πιθανότητα της αιμορραγίας ή και να αιμορραγεί σταματάει, συρρυκνώνεται με το χρόνο το αγγιομυολίπομα, ο καλοήθης όγκος δηλαδή, αλλά παραμένει το σημαντικότερο ίσως όλη η λειτουργία του νεφρού φυσιολογική. Αυτό δεν θέλουμε. Να, γίνει να συνεχίσει να είναι το νεφρό μας φυσιολογικό, δηλαδή να έχει φυσιολογική λειτουργία. Σε περίπτωση που δεν γινόταν αυτό και γινόταν επέμβαση, κύριε Δέδε. Μερική ή ολική νεφρεκτομή. Μερική δηλαδή ένα μέρος του νεφρού ή παλαιότερα συνήθως ολική νεφρεκτομή. Έφευγε όλος ο νεφρός. Άλλη περίπτωση επίσης από καλοήθειες που μπορεί να αιμορραγήσουν και βοηθάμε είναι και στους πνεύμονες. Όταν έχουμε αιμοπτήσεις. Από καλοήθεια πάλι. Μπορεί να είναι είτε από αγγιοδυσπλασίες είτε από βρόχια εκτασίες. Έχουμε έτσι, όταν η αιμόπτηση είναι μεγάλη, τότε μπορούμε να επέμβουμε. Καπνιστές δηλαδή π.χ. παράδειγμα. Ναι, και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Ακριβώς, τότε μπορούμε να επέμβουμε με καθετήρες, οδηγά σύρματα, μικροκαθετήρες. Μπορούμε να βρούμε τις βρογχικές λεγόμενες αρτηρίες που τρέφουν τους βρόχους του πνεύμονα. Βρίσκουμε ποιο σημείο αιμορραγεί και πάλι με μικροσφαιρίδια ή με coils κλείνουμε την αρτηρία τη συγκεκριμένη και αφήνουμε όλον τον άλλον πνεύμονα λειτουργικό. Και έτσι σταματάει η αιμορραγία. Υπάρχει άρα και καλοήθεια στον πνεύμονα. Ακριβώς, που μπορεί να αιμορραγήσει, ναι. Και τέλος, ένα άλλο παράδειγμα που μάλλον θα το ξέρετε, τα τελευταία χρόνια γίνεται όλο και περισσότερο γνωστό. Δεν ξέρω αν το ξέρω, για πείτε. Ναι, είναι ότι μπορούμε πια και κάνουμε εμβολισμούς στα ινομιώματα στις γυναίκες. Πόσες γυναίκες υποφέρουν από αιμορραγίες λόγω των ινομιωμάτων. Αυτό το γνωρίζω βέβαια, εντάξει. Σε γυναίκες που έχουν συμπτώματα, δηλαδή είτε πόνο, είτε μεγάλα ινομιώματα, αιμορραγίες κλπ. Και δεν χρειάζεται να είναι καλοήθη τα ινομιώματα στην προκειμένη περίπτωση και δεν χρειάζεται να αφαιρεθούν. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να αφαιρεθούν. Η συνήθις μέθοδος είναι η χειρουργική. Ναι. Όμως εμείς μπορούμε να επέμβουμε και να βρούμε και από δεξιά και από αριστερά και τις δύο αρτηρίες που συνήθως τρέφεται το ινομίωμα, από τις μητριαίες αρτηρίες, και να πάμε υπερεκλεκτικά, πάρα πολύ κοντά δηλαδή, εκεί που τρέφεται μόνο το ινομίωμα και τίποτα άλλο, και μπορούμε να κλείσουμε πάλι με μικροσφαιρίδια και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Την άλλη μέρα ασθενή σπίτι και σταματούν οι αιμορραγίες. Και το ινομίωμα συρρυκνώνεται, ελαττώνεται. Είναι πολύ συχνό με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δηλαδή πολλές γυναίκες εμφανίζουν αυτές τις αιμορραγίες μετά από κάποια ηλικία ή και νέες κοπέλες λόγω των ινομιωμάτων που υπάρχουν. Όταν λοιπόν τα ινομιώματα αυτά δεν χρειάζεται να αφαιρεθούν, όπως είπατε, και είναι καλοήθη και παρόλα αυτά συνεχίζει να υπάρχει αιμορραγία στις γυναίκες, στην προκειμένη περίπτωση μπορούμε, κύριε Δέδε, να κάνουμε την επέμβαση αυτή με την επεμβατική ακτινολογία και να σταματήσουμε, όχι να περιορίσουμε απλά, την αιμορραγία. Να σταματήσουμε, ναι. Μπορούμε να δούμε και μια εικόνα. Να δούμε και την εικόνα, η οποία είναι εξαιρετική και αυτή μπορούμε να τη δούμε ολόκληρη και να μας εξηγήσετε τώρα ποια είναι η πριν και μετά, για να καταλάβουμε τι διαδικασία έχει γίνει. Πριν είναι η δεξιά εικόνα, όπως βλέπουμε. Ναι. Με
καθετήρα και μικροκαθετήρα. Έχουμε βρει την αριστερή μητριαία αρτηρία, όπως βλέπουμε στην δεξιά εικόνα, ναι. που φαίνεται αυτό το στρόγγυλο μαύρο είναι το ινομίωμα. Α, μάλιστα. Όλο αυτό τρέφεται από την αριστερή μητριαία αρτηρία, ακριβώς. Όλο αυτό είναι το ινομίωμα, μεγάλο, γύρω στα 7,5 εκατοστά σε μέγεθος. Ναι. Η ασθενής αιμορραγούσε, είχε πολλούς πόνους, αιμορραγίες κλπ. Και στην αριστερή εικόνα βλέπουμε το αποτέλεσμα, δηλαδή βλέπουμε μετά τον εμβολισμό. Βλέπουμε δηλαδή ότι από την ίδια θέση πάλι δίνουμε το σκιαστικό που λέμε και το αίμα πια δεν πάει προς το αιμαγγείωμα, αλλά γυρίζει προς τα πίσω. Ναι. Δηλαδή έχει κλείσει η αρτηρία εκεί που θέλουμε, ναι. πριν να πάει να θρέψει δηλαδή το αιμαγγείωμα, το ινομίωμα. Το ινομίωμα, ναι. Ναι, ναι. Κύριε Δέδε, μετά ποια είναι η εξέλιξη των ινομιωμάτων, δηλαδή αν ουσιαστικά σταματήσει η αιμορραγία? Συρρυκνώνεται. Αυτό με ήθελα το χρόνο, να ρωτήσω. Αν συρρυκνώνεται βέβαια, το αίμα. βέβαια. Γιατί μιλάμε για ένα ινομίωμα τώρα, 7,5 εκατοστά, το οποίο είναι αρκετά μεγάλο. Ναι, έχουμε και μεγαλύτερα. Έτσι ακριβώς. Αλλά με το χρόνο, με τους μήνες, με την πάροδο του χρόνου, όλο ένα και συρρυκνώνονται. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται, δεν είναι απαραίτητο στη συνέχεια να το βγάλουμε, δηλαδή όχι, να κάνουμε όχι. Οι ασθενείς είναι ευτυχισμένοι έτσι. Ναι. Πολύ ωραία, είναι ευτυχισμένοι. Αυτό πόσο γίνεται η διαδικασία, πόσο καιρό μένει μέσα οι ασθενείς? Μία μέρα. Μία μέρα. Και σε αυτό, ναι, μία μέρα. Δηλαδή έρχεται το πρωί που θα συνονοηθούμε, η επέμβαση γίνεται μεσημέρι και την άλλη μέρα το μεσημέρι μπορεί να πάει σπίτι της. Ωραία. Και μπαίνει μετά στην καθημερινότητα, δηλαδή. Σε λίγες μέρες. Σε λίγες μέρες. Ωραία, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, τι άλλο έχουμε να πούμε, γιατί ουσιαστικά για το πρώτο μέρος, εκτός αν θέλετε να προχωρήσουμε λίγο στην επεμβατική ογκολογία, αλλά θέλω στο δεύτερο μέρος να το συζητήσουμε όλο αυτό το μεγάλο θέμα που είναι η επεμβατική ογκολογία και έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Είναι συχνά αυτά τα περιστατικά, κύριε Δέδε? Πρέπει να φανταστώ ότι είναι πολύ συχνά, γιατί εγώ προσπαθώ να σας καλέσω στην εκπομπή εδώ και 2 χρόνια περίπου και δεν μπορείτε να ρωτήσετε να πούμε και αυτή την αλήθεια. Είναι συχνά τα περιστατικά και ποια από όλα είναι τα πιο συνηθισμένα, ας πούμε, από όλα αυτά? Είναι αρκετά συχνά, με ολοένα και αυξανόμενο όσον αφορά τη συχνότητα, γιατί πιστεύω ότι ολοένα και περισσότερο το μαθαίνουν οι ασθενείς ή ακόμη και οι γιατροί τους. Ναι. Δεν υπάρχει δηλαδή κατάλληλη ενημέρωση ακόμα σε σχέση με όλα αυτά, με την επεμβατική ακτινολογία και το ρόλο. Που εγώ τα εφαρμόζω αυτά πάνω από 20 χρόνια, ναι. Ακόμα υπάρχουν και γιατροί που δεν είναι καλά ενημερωμένοι για τις δυνατότητες της επεμβατικής ακτινολογίας και κατ' επέκταση της επεμβατικής ογκολογίας. Ναι, ακούει ο κόσμος εμβολισμός. Ναι. Και ουσιαστικά κάπου λέει, όχι, τι είναι αυτό, είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Το συσχετίζουν πολλές φορές στην επεμβατική ακτινολογία, τη συσχετίζουν και με ογκολογικά περιστατικά, ίσως, λέω. Ναι, περισσότερο, ναι. Περισσότερο. Ναι. Η επεμβατική ακτινολογία όμως παρόλα αυτά σχετίζεται και με ογκολογικά περιστατικά, με κακοήθης όγκους. Βέβαια. Εκεί πάμε στην επεμβατική ογκολογία ή εκεί οδηγούμαστε στην επεμβατική ογκολογία? Ακριβώς. Από αυτήν την ανάγκη γεννήθηκε η επεμβατική ογκολογία. Ναι, η επέμβαση δηλαδή μέσω άλλων διαδικασιών. Πρώτα είχαμε την επεμβατική ακτινολογία και με όλες αυτές τις εφαρμογές που λέγαμε. Και σιγά σιγά όμως, λέγοντας από το 2000 και μετά, ναι. Είδαμε ότι μπορούμε να έχουμε αυτές τις εφαρμογές και στους όγκους. Ναι. Σε όγκους που αιμορραγούσαν, ας πούμε, στο σηκώτη. Ναι. Πρωτοπαθείς όγκους. Και αντί να αποφύγουμε και αντί να κάνουμε μεγάλο χειρουργείο, μπορούμε με τις μεθόδους αυτές, με υπερεκλεκτικά, δηλαδή μόνο στις αρτηρίες που πρέπει, αφήνοντας τις σωστές αρτηρίες που τρέφουν το φυσιολογικό παρέχημα ανέγγιχτες, να επέμβουμε στις αρτηρίες που τρέφουν τον όγκο και τις κλείνουμε. Ναι. Έτσι δεν τρέφεται ο όγκος. Σταματάει η τροφή του. Άρα θέλει δεν θέλει, συρρυκνώνεται. Ναι. Σταματάει η αιμορραγία αν υπάρχει. Ναι. Πριν προχωρήσουμε ακόμα στην επεμβατική ακτινολογία, θα ήθελα να ρωτήσω μήπως παίζει μεγάλο ρόλο και το γεγονός ότι αυτό που συζητάμε τώρα για τις περιοχές, είτε είναι πάγκρια, είτε είναι ύπαρ, είτε είναι τα χοληφόρα, χολιδόκος κίστη και όλα αυτά, μήπως όλα αυτά είναι πολύ δύσκολο και είναι πιο δύσκολο, ας πούμε, να γίνει μια επέμβαση, ένα μεγάλο χειρουργείο και με την επεμβατική ογκολογία γίνεται καλύτερη προσέγγιση, κύριε Δέδε? Απλά θέλω να το ρωτήσω ευκολότερη. Ναι. Οι μέθοδοι αυτές λέγονται minimal invasive, δηλαδή ελάχιστης επεμβατικότητας. Δεν κοστίζει στον ασθενή σχεδόν καθόλου. Δεν είναι μεγάλο χειρουργείο, δεν απαιτούνται τομές,
ούτε ακόμα πολλές φορές και η παρουσία αναισθησιολόγου. Πάρα πολλές από αυτές τις επεμβάσεις γίνονται ακόμα και με τοπική αναισθησία. Ναι, ωραία. Ναι. Τέτοια θέλουμε να ακούμε. Ναι, και ναι. την τοπική θέλουμε να βάλουμε μέσα αναισθησία, όχι τη γενική. Ναι. Ωραία, εντάξει. Θα μιλήσουμε λοιπόν στο δεύτερο μέρος με μεγαλύτερη έκταση σε σχέση με και λεπτομέρεια, σαφώς, για κακοήθης όγκους. Έτσι δεν είναι, κύριε Βέβε, γιατί επεμβατική ογκολογία, είπατε, δημιουργήθηκε από την ανάγκη θεραπείας των κακοήθων όγκων στο σηκώτη, στο ύπαρ, στο πάγκρεας και σε άλλα σημεία του σώματος. Θα πούμε που εφαρμόζεται. Τώρα θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, θα σας ξεκουράσουμε λιγάκι και θα επανέλθουμε με άλλα θέματα τα οποία πρέπει να τα συζητάμε και αυτά, είναι στην καθημερινότητά μας και πρέπει να γνωρίζουμε σίγουρα και πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Σε λίγο λοιπόν θα είμαστε και πάλι μαζί.